ξέρω αν μ' ακούτε. Θα σας βοηθήσω. Ωραία. Πριν περίπου 1,5 χρόνο και συγκεκριμένα κατά τη διάρκεια του δεύτερου security project, η Keeper Ελλάς παρουσίασε για πρώτη φορά στην Ελλάδα την καινοτόμα τεχνολογία της Dahua που καλείται HDCVI. Καλείται HDCVI. Γνωστό. Λοιπόν, το HDCVI. Τότε, πριν περίπου 1,5 χρόνο, αναφέραμε σε όλους ότι με αυτή την τεχνολογία θα αλλάξουν τα δεδομένα στο CCTV και πράγματι σήμερα όλοι γνωρίζουμε ότι η Dahua κατέφερε να αποτελέσει σημείο αναφοράς της παγκόσμιας αγοράς για αυτή την τεχνολογία της και ο λόγος είναι γιατί πολύ απλά οποιοσδήποτε αποζητούσε κάτι παραπάνω στην ασφάλειά του, το CVI αποτέλεσε μονόδρομο. Σήμερα η Dahua εξελίσσει το HDCVI σε System 2. Ας μας πει όμως ο Αντώνης συνοπτικά τι είναι το HDCVI. Μπροστά ακούγομαι, ναι. Τώρα εγώ είμαι και πίσω. Ωραία. Πριν ένα χρόνο, λοιπόν, το Φλεβάρι, στο αντίστοιχο security project, είχαμε δείξει την πρώτη γενιά του HDCVI. Είχαμε πει τότε ότι μπορούσαμε απλά σε μια υπάρχουσα εγκατάσταση να βγάλουμε μια παλιά αναλογική κάμερα, να χρησιμοποιήσουμε μια HDCVI, να κρατήσουμε τη δομή του RG59 ως έχει, χωρίς να χρειάζεται να αλλάξουμε τίποτα, να αλλάξουμε ένα καταγραφικό σε τεχνολογία HDCVI και να πάρουμε το αποτέλεσμα της εικόνας που βλέπετε πίσω μου. Μια εικόνα ανάλυσης μέχρι και 2 MP. Ένα δεύτερο πράγμα που είχαμε τονίσει τότε είναι ότι στο καλώδιο το RG59 που έχουμε διαθέσιμο μπορούσαμε να δείξουμε εικόνα ανάλυσης 1080p μέχρι και σε απόσταση 400 μέτρα, ενώ ξέραμε ότι το αναλογικό σήμα πάει μέχρι 100-200, τώρα το ψηφιακό πήγαινε μέχρι 400 μέτρα, ενώ στην ανάλυση 720p μπορούσαμε να πάμε σε απόσταση μέχρι και 700 μέτρα. Άρα λοιπόν, πολύ ψηλές αναλύσεις, πολύ μεγάλες αποστάσεις. Αυτά τα είχαμε πει πέρσι. Στην ουσία, μέσα σε αυτόν τον 1,5 χρόνο, η Dahua κατάφερε να αποτελέσει τον τεχνολογικό ηγέτη της παγκόσμιας αγοράς. Δέχτηκαν τα προϊόντα της δεκάδες βραβεία πρώτης θέσης από πολλούς οργανισμούς. Κατάφερε να έχει περισσότερα από 10 εκατομμύρια πωλήσεις μονάδων HDCVI και έκανε συνεργασία με περισσότερους από 100 third parties κατασκευαστές συναρμολογητές. Όλα αυτά όμως γίνανε πριν 1,5 χρόνο. Το μότο της Dahua σε αυτόν τον 1,5 χρόνο ήταν η διαρκής εξέλιξη. Έτσι λοιπόν αύξησε την γκάμα του HDCVI κατά 500% και πλέον σήμερα οποιαδήποτε εγκατάσταση και να θέλει κάποιος να κάνει, ό,τι προϊόντα και να αποζητά, μπορεί να τα κάνει πλήρως με HDCVI προϊόντα. Αύξησε τη διείσδυσή της κατά 200% στην παγκόσμια αγορά. Μια συνοπτική παρένθεση, αν θέλετε, ότι για να καταφέρει να αυξήσει τη διείσδυσή της, γιατί ένας κούκος μόνος του δεν φέρνει την άνοιξη, έκανε συνεργασία, όπως προανέφερα, με third parties κατασκευαστές συναρμολογητές, για να υπάρχει καλύτερη προώθηση από παντού. Όμως η Dahua, επειδή είναι επιχείρηση, κατά τη διάρκεια αυτού, στο πρώτο 9 μήνο, λάνσαρε τα δεύτερης γενιάς προϊόντα HDCVI. Έτσι, τη στιγμή που έδινε στους τρίτους το αρχικό chipset και το πουλούσε, εκείνη λάνσαρε το Generation 2 HDCVI. Ο σκοπός της ήταν να παραμένει διαρκώς ο βασιλιάς του ψηφιακού CCTV. Θα μας πει τώρα ο Αντώνης τι νέο μας φέρανε τα προϊόντα Generation 2. Πέρα λοιπόν από την πιο πλήρη γάμα των προϊόντων, αυτό που η Dahua έχει να δείξει είναι το νέο chipset, το DH5000, και σε συνεργασία με το τελευταίο μοντέλο της Sony Exmor CMOS, αυτό που πετυχαίνουμε είναι ανάλυση 1,37 MP στα 60 frame και 2,43 MP στα 40 frame per second. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι πλέον εφαρμογές του στυλ τράπεζες πάνω από το μηχάνημα που καταμετράει τα χρήματα, που εκεί απαιτούμε πάρα πολύ υψηλό ρυθμό frame, μπορούμε να τα καλύψουμε είτε με τα 60 frame είτε με τα 40 frame. Ξεφεύγουμε λοιπόν από το κλασικό μοτίβο των 25 frame.
Το δεύτερο πράγμα που δείχνει στη νέα γενιά Generation 2 HDCVI είναι, όσον αφορά την έγχρωμη εικόνα, πολύ καλή αναπαραγωγή χρωμάτων, πολύ πιο έντονα και ζωηρά χρώματα και πολύ πιο καλή απεικόνιση το βράδυ. Αν δούμε λίγο κάποια παραδείγματα μεταξύ της πρώτης και της δεύτερης γενιάς HDCVI, στην έγχρωμη εικόνα, θα δείτε ότι πάνω αριστερά η πρώτη γενιά είναι έγχρωμη μεν, αλλά τα χρώματα δεν είναι τόσο ζωηρά, σε σχέση με την κάτω γενιά που είναι πολύ πιο ξεκάθαρη η κοπέλα, τα χρώματα είναι πολύ πιο ξεκάθαρα και φαίνονται πολύ πιο ευδιάκριτα. Ένα αντίστοιχο παράδειγμα, στον εξωτερικό χώρο, τα αυτοκίνητα, βλέπετε το κόκκινο αυτοκίνητο είναι πολύ πιο έντονο, όπως και τα χρώματα από τα δέντρα είναι πολύ πιο έντονο το πράσινό τους, άρα λοιπόν η εικόνα είναι πολύ πιο όμορφη και πιο ρεαλιστική. Αν δούμε λίγο τις λεπτομέρειες στα δύο προηγούμενα παραδείγματα, θα δείτε ότι αν κάνουμε ένα zoom πάνω σε αυτή την καρδούλα τυφλής, βλέπουμε μία-μία τις τρίχες που έχει πάνω, όπως και τις μπούκλες στην περούκα, ή από τη γλάστρα τα φύλλα είναι πολύ ακριβής η εικόνα, δεν είναι θαμπή στα άκρα. Αυτό που λένε στα αγγλικά είναι sharp image, οξύς εικόνα. Αντίστοιχα, στο παράδειγμα με τον εξωτερικό χώρο, αν κάνουμε ένα zoom, θα δούμε ότι από τα δέντρα φαίνονται ένα-ένα τα φυλαράκια. Άρα η ανάλυση λοιπόν και η ευκρίνεια έχει ανέβει κατά πάρα πολύ. Το βράδυ, η σύγκριση της πρώτης με της δεύτερης γενιάς, νομίζω είναι πολύ ορατή. Είναι γεγονός ότι ο προτζέκτορας αδικεί την πρώτη γενιά. Στην εικόνα φαίνεται πολύ καλύτερη. Αλλά ακόμα και έτσι βλέπετε ότι μιας και η αδικία είναι ίδια, εδώ βλέπετε πολύ καλύτερα. Ο Sony Exmor σε συνεργασία με το DH5000 μας δίνει 2 φορές πιο φωτεινή εικόνα κατά τη διάρκεια της νύχτας, της νυχτερινής λήψης. Πράγμα το οποίο είναι και το ζητούμενο, γιατί συνήθως όλες οι εγκληματικές ενέργειες γίνονται το βράδυ και όχι το πρωί. Λειτουργία DWDR. Κάτι το οποίο δεν υπήρχε στην πρώτη γενιά, πλέον υπάρχει στη δεύτερη γενιά HDCVI, το οποίο στην ουσία τι είναι, η λειτουργία WDR, αλλά σε ψηφιακή μορφή, πλέον βρίσκεται μέσα σε όλες τις κάμερες και είναι στο χέρι του εγκαταστάτη το αν θα το ενεργοποιήσει ή όχι, ανάλογα τις συνθήκες και το σημείο που θα τοποθετήσει την κάμερα. Πλέον από το SD μενού της κάμερας το ενεργοποιεί ή το απενεργοποιεί. Επίσης, στη δεύτερη γενιά καμερών είδαμε υβριδικές κάμερες. Άρα πρακτικά μπορούμε να βάλουμε κάμερα HDCVI παντού. Γιατί η ίδια κάμερα έχει έξοδο HDCVI, έχει και αναλογική έξοδο. Έτσι λοιπόν, σε σχέση με την πρώτη γενιά που είπαμε ότι όταν θέλουμε να κάνουμε μια αναβάθμιση συστήματος, έπρεπε να αλλάξουμε όλες τις κάμερες του χώρου και να αλλάξουμε και το καταγραφικό, κάτι το οποίο για κάποιον ίσως ήταν αφόρητο το κόστος, ήταν πολύ μεγάλο. Τώρα λοιπόν μπορούμε να κάνουμε κάτι πολύ πιο απλό. Μπορούμε να αλλάξουμε την παρουσίαση. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν ένα παλιό σύστημα το οποίο έχει ένα αναλογικό καταγραφικό D1 με κάποιες κάμερες. Μπορούμε λοιπόν για κάθε μία κάμερα που θα χαλάει να την αντικαθιστούμε και να βάζουμε μία κάμερα HDCVI και να την έχουμε γυρίσει στην αναλογική εικόνα. Όταν θα του χαλάσει η δεύτερη κάμερα, αλλάζουμε και τη δεύτερη. Κατ' επέκταση, όταν θα χαλάσει και η τρίτη, αλλάζουμε και την τρίτη. Άρα λοιπόν τι έχουμε κάνει σταδιακά, έχουμε αλλάξει όλες τις κάμερες σε HDCVI, αλλά οι κάμερες παίζουν αναλογικά στο παλιό κλασικό αναλογικό καταγραφικό. Είτε ήταν ανάλυση D1, 960, SIF, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Η εικόνα που θα πάρουμε είναι ό,τι μας δίνει το καταγραφικό. Όμως, σταδιακά του έχουμε αλλάξει τις κάμερες. Άρα λοιπόν, το επόμενο βήμα που θα είναι ότι αν του χαλάσει το καταγραφικό ή αν ο πελάτης έχει λεφτά, απλά αλλάζει το καταγραφικό και παίρνει εικόνα ανάλυσης Full HD ή 720p ανάλογα τι έχουμε βάλει. Συνοψίζοντας λοιπόν, έχουμε αναβαθμισμένους αισθητήρες με πολύ καλύτερες αποκρίσεις όσον αφορά τα χρώματα και τις αιχμές στις εικόνες. Έχουμε λαμπερή εικόνα το βράδυ και έχουμε περισσότερες λεπτομέρειες στην εικόνα μας. Συν το ότι έχουμε και τις υβριδικές κάμερες. Αυτό ήταν κάτι το οποίο υπήρχε μέσα σε αυτή τη χρονιά που μας πέρασε. Η γενιά νούμερο 2. Οι σημαντικές εξελίξεις όμως είναι τώρα τι γίνεται. Τώρα λοιπόν η Dahua προχωράει ένα βήμα παραπέρα και παρουσιάζει το System 2, τη νέα γενιά λοιπόν των συστημάτων HDCVI, με περισσότερες δυνατότητες και περισσότερες εξελίξεις. Όπως για παράδειγμα, λειτουργία Corridor Mode.
Σε μια κλασική κάμερα, είτε αναλογική, είτε IP, είτε CVI κλασική κάμερα, αν θέλουμε να καλύψουμε ένα μακρύ διάδρομο, όπως για παράδειγμα είναι αυτός ο διάδρομος που έχουμε έξω, θα έπρεπε να είχαμε μία κάμερα που να πιάνει από το ταβάνι μέχρι περίπου τη μέση του διαδρόμου και άλλη μία κάμερα που να συμπληρώνει από τη μέση του διαδρόμου μέχρι κάτω. Αυτό συμβαίνει γιατί οι κάμερες συνήθως είναι ευρυγόνιες στο οριζόντιο οπτικό πεδίο, γι' αυτό λέμε ότι είναι 16 ένατα η ανάλυση, ενώ είναι στενές στο κάθετο. Με το System 2 της Dahua μπορούμε να υποστηρίξουμε κάμερες που να έχουν τη λειτουργία Corridor Mode, που σημαίνει λοιπόν ότι η κάμερα μπορεί να γίνει ευρυγόνια στο κάθετο και στενή στο οριζόντιο. Άρα λοιπόν με μία κάμερα καλύπτω από το ταβάνι μου μέχρι όλο το διάδρομο κάτω. Έτσι. Αυτό μπορείτε να το δείτε και live μετά έξω στο περίπτερο. Στο System 2 τα καινούργια καταγραφικά παρουσιάζουν νέες λειτουργίες όπως το βίντεο διάγνωσης. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι μέσα από το μενού του καταγραφικού μπορούμε να ρυθμίσουμε κάποια alarm τα οποία να έχουν να κάνουν με το εξής. Αν στην εικόνα μας παρουσιαστούν αυτά που λέμε νερά, ραβδόσεις, δηλαδή παράσιτα, να μας δώσει μια ειδοποίηση στο καταγραφικό. Αν παρουσιαστεί ψηφιακός θόρυβος στην εικόνα από παρεμβολές, επίσης να έχουμε μια ειδοποίηση. Αν αλλοιωθούν τα χρώματα, ειδοποιούμαστε. Αν η κάμερα χάσει το focus, κάποιος πήγε και άλλασε το focus κάτω από την κάμερα για να κάνει ένα σαμποτάζ ή έβαλε μια σακούλα. Ή αντίστοιχα, αν η κάμερα έχει κάποιος με ένα προβολέα πήγε να την τυφλώσει. Πολύ δυνατή έκθεση στο φως. Όλα αυτά είναι alarm τα οποία μπορούν να ειδοποιήσουν το χειριστή του συστήματος ότι κάτι δεν πάει καλά με αυτή την κάμερα. Στην ουσία, αν μου επιτρέπεις, έχουμε βασικές εφαρμογές Video Analytics από τα entry level καταγραφικά της Dahua. Στην ουσία, απλά ελέγχουμε την ποιότητα της εικόνας που παίρνουμε στο καταγραφικό μας. Για να έχουμε διάκριση. Ένα δεύτερο πράγμα που εξελίσσουμε. Είχαμε υποσχεθεί στο HDCVI πρώτης γενιάς ότι μπορούσε να παίξει και με καλώδιο UTP μέχρι απόσταση 300 μέτρα. Αυτό ήταν εφικτό, αλλά υπό κάποιες αδιευκρίνιστες συνθήκες η εικόνα που παίρναμε ήταν μεν 720p ή HDCVI ή 2 MP, αλλά για κάποιο λόγο ήταν ασπρόμαυρη. Καθαρή εικόνα, αλλά ασπρόμαυρη. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα, αλλάζαμε μπαλούν, ψάχναμε, παίρναμε ειδικά μπαλούν, αδιευκρίνιστες συνθήκες που δημιουργούνταν αυτό το φαινόμενο. Στο System 2 το βρήκαμε το πρόβλημα, σε εισαγωγικά, και τι κάναμε? Μέσα στο μενού έχουμε βάλει ένα μπουτόν Equalizer Reset, το οποίο απλά ο εγκαταστάτης όταν θα διαπιστώσει αυτό το πρόβλημα κάνει ένα reset και η εικόνα επανέρχεται καυτόματα σε έγχρωμη. Λύνουμε λοιπόν και αυτό το μικρό πρόβλημα που ίσως υπήρχε. HDCVI μετάδοση. Μιλάμε για κάμερες που έχουν ανάλυση 1 και 2 MP. Κατ' επέκταση αυτό εξυπακούεται ένα bandwidth από πίσω, το οποίο μπορεί να κυμαίνεται από 4 Mbit έως 8 Mbit ανά κάμερα. Δηλαδή, αν έχω ένα έργο το οποίο έχει 10 κάμερες, θέλω 40 Mbit δίκτυο. Όταν λοιπόν ο πελάτης λέει από το κινητό θέλω να βλέπω τις κάμερες, πραγματικά δεν μπορεί να δει τίποτα. Όταν το upload στις γραμμές της ADSL σήμερα είναι 1 Mbit, αν έχουμε VDSL είναι κάτι παραπάνω. Στη λειτουργία λοιπόν Zero Channel, το καταγραφικό τι μπορεί να κάνει? Να μαζέψει όλες τις κάμερες σε ένα κανάλι και να το μεταδώσει όλο μαζί, σαν μία κάμερα. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει? Ότι καταναλώνει μόνο 2 Mbit. Άρα λοιπόν εγώ ανοίγω μία κάμερα στο κινητό μου, την κάνω full screen, οπότε είναι σαν να έχω ανοίξει μία-μία από μόνη της, αλλά αντί να καταναλώνω 40 Mbit, καταναλώνω μόνο 2. Και έχω και live εικόνα στο κινητό μου, γιατί τα 2 Mbit πλέον μπορούν να περάσουν. Αντίστοιχα το ίδιο μπορεί να γίνει και κατά τη διάρκεια της αναπαραγωγής. Όταν απομακρυσμένα ζητήσω αναπαραγωγή και το καταγραφικό πρέπει να μου στείλει τα 40 Mbit που λέγαμε πριν, τότε το καταγραφικό με αυτή τη λειτουργία βλέπει ότι δεν μπορεί να στείλει τόσο μεγάλο όγκο δεδομένων, οπότε ρίχνει το bitrate και μπορεί να κάνει upload μέχρι και σε 1 Mbit. Άρα λοιπόν η ποιότητα εικόνας που θα πάρει θα είναι Full HD σε μία γραμμή 1 Mbit. Δεν σταματάμε όμως εκεί. Πλέον στο System 2 έχουμε τριυβριδικά καταγραφικά. Τι σημαίνει τριυβριδικό καταγραφικό? Σε ένα καταγραφικό μπορούμε να συνδέσουμε ταυτόχρονα αναλογικές κάμερες, HDCVI κάμερες και IP κάμερες.
Σε ποια καταγραφικό? Από το πιο μικρό καταγραφικό της γκάμα μας. Από το πιο μικρό, απλό, 4 καταγραφικό που θα σας δείξει ο Αλέξανδρος εκεί. Από αυτό εδώ. Βασικού κόστους, το πιο χαμηλό, το πρώτο καταγραφικό στην γκάμα μας είναι τριυβριδικό πλέον. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Ότι αν έχουμε μια εγκατάσταση η οποία ήταν παλιά αναλογική, τη βλέπετε, πάμε. Μια παλιά αναλογική εγκατάσταση λοιπόν, ο πελάτης σου λέει ότι κοίτα δεν θέλω να τις αλλάξω όλες, αλλά κάποιες κάμερες θέλω να τις αλλάξω να βάλω πιο καλή ανάλυση. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που κάνουμε είναι το εξής. Αλλάζουμε το καταγραφικό από το παλιό το αναλογικό σε ένα S2 γενιά, System 2. Από τις κάμερες που έχει τις αναλογικές, αλλάζουμε αυτές που θέλει να έχει πιο ψηλή ευκρίνεια, για παράδειγμα τις κάμερες του ταμείου, βάζουμε HDCVI, κρατάμε την καλωδίωση, την RG59 που έχει και βάζουμε 2 MP κάμερες. Και αν ο πελάτης μας πει θέλω να προσθέσω και μία κάμερα, τότε πολύ απλά μπορούμε να του προσθέσουμε μία IP κάμερα. Η οποία IP κάμερα μπορεί να είναι μία κάμερα fisheye 180 μοίρες και να ελέγχει όλο το χώρο. Μπορεί να είναι μία κάμερα με video analytics. Μπορεί να είναι μία απλή κάμερα IP. Άρα λοιπόν σε ένα μηχάνημα 3 συστήματα, 3 τεχνολογίες. Άρα στην ουσία από ό,τι μας έχει πει ο Αντώνης μέχρι τώρα, τι έχουμε καταφέρει αυτή τη στιγμή. Τα καταγραφικά από τα βασικά είναι τριυβριδικά. Άρα μια παλιά εγκατάσταση, αν του χαλάσει κάποιο το καταγραφικό, ας είναι και αναλογικό το υπόλοιπο σύστημα, δεν χρειάζεται να πάει σε παλιό αναλογικό, πάει σε τριυβριδικό και υποστηρίζει τις υπάρχουσες αναλογικές κάμερες. Ταυτόχρονα, αν του χαλάσει κάποια κάμερα, δεν χρειάζεται να βάλει αναλογική, αλλά βάζει κατευθείαν HDCVI υβριδική. Κατευθείαν, αφού το καταγραφικό είναι ήδη HDCVI, έχει πάρει μεγαλύτερη ανάλυση σε αυτή τη μία κάμερα που άλλαξε. Σιγά σιγά τις αλλάζει μία προς μία και μπορεί όλο το σύστημα να γίνει HDCVI. Αυτό είναι ολίγης ποιο είναι το αποτέλεσμα, ότι καταργούμε το αναλογικό CCTV. Δεν υπάρχει πλέον λόγος, ακόμα και αντικατάσταση να είναι, να πουλάμε αναλογικό CCTV. Μεταβαίνουμε τον τελικό πελάτη, τον χρήστη, στην εποχή της ψηφιακής τεχνολογίας. Και επιτρέψτε μου να πω ότι στην Κύπρο είμαστε οι πρώτοι που το κάνουμε αυτό στην Ελλάδα. Ένα άλλο πράγμα, εκτός ότι καταργήσαμε λοιπόν το αναλογικό CCTV, είναι ότι μπορέσαμε και ενοποιήσαμε κάποιες τεχνολογίες χάρη αυτή του System 2 του HDCVI. Πάμε να δούμε λοιπόν τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτό το καταγραφικό που κρατάει ο Αλέξανδρος. Σε αυτό εδώ το καταγραφικό, έτσι, το βασικό. Πάμε να δούμε τι δυνατότητες μπορούμε να το δώσουμε με το System 2 της Dahua. Πάμε λοιπόν να δούμε τι σημαίνει κάμερα varifocal με motor zoom. Σημαίνει ότι παίρνω μια σκάλα, ανεβαίνω στα 6 μέτρα ψηλά, βάζω μια κάμερα και την γυρνάω να βλέπει ένα πλάνο. Αυτό το πλάνο. Η υπάρχουσα μας λες τώρα, πώς ξέρουμε μέχρι τώρα. Έρχεται λοιπόν ο πελάτης, σου λέει ωραίο πλάνο, καθαρό, θέλω να μου κάνεις λίγο zoom μέσα στο αμάξι. Οπότε λοιπόν, με το συνεργάτη σου μιλάς από μέσα και του λες, μάλλον συνεργάτη σου μιλάει από το κοινό και σου λέει κάνε μου λίγο zoom στην κάμερα, οπότε λοιπόν κάναμε εμείς το zoom. Ναι, αλλά η κάμερα θα μπει, οπότε θέλω να μου κάνεις λίγο focus, θα σε καθοδηγώ εγώ. Οπότε ξεκίνα, focus, πάμε. Δώστε μου, γιατί το τρέχεις. Δεν πατάω. Το L. Το κάτω. Και τα δύο. Α, το κάτω εδώ. Οκ. Λοιπόν. Και πίσω μία, πώς γυρνάω. Το πάνω. Ωραία. Έκανα λοιπόν το focus, αλλά θα μπει. Μου οδηγεί λοιπόν ο άλλος και μου λέει πάμε να κάνουμε τώρα το focus. Ξεκινάμε. Έλα, γύρνα. Όπα, το πέρασες. Γιατί το πέρασες, γιατί είναι κρύο έξω και τα χέρια σου έχουν παγώσει και είσαι στα 6 μέτρα και φυσάει και κουνιέται η σκάλα και το πέρασες στο σημείο. Οπότε σου λέει, πάμε λίγο πίσω σιγά τώρα. Έλα, πάμε λίγο πίσω σιγά. Όπα, σταμάτα εκεί, καλά είσαι, ωραία, τέλεια. Το βλέπει ο πελάτης, ωραία, εντάξει, το αμάξι μου είναι καθαρό τώρα, αλλά χάνω όλο το υπόλοιπο. Οπότε μπορείς να μου το κάνεις λίγο zoom out και ξαναρχίζουμε το παραμύθι. Πάμε λοιπόν, zoom out, μεγάλο πλάνο, αλλά είναι θαμπό, οπότε πάμε πάλι σιγά, δώσε, έλα, όπα, το σταμάτα τώρα. Ρε, το πέρασες πάλι σου λέω. Πάμε ξανά πίσω, σιγά τώρα. Αλλά τώρα όμως είναι καλοκαίρι, είναι ζέστη, είσαι 40 βαθμούς έξω, σε βαράει ο ήλιος, έχεις γκανιάξει. Δεν ήσουν και καλά να είμαστε χειμώνα. Οπότε πάμε σιγά. Πάμε σιγά, όπα, σταμάτα, εντάξει, ωραίο. Ωραίο πλάνο. Έτσι, καθαρό.
Αυτό το κάναμε εμείς μέσα σε 30 δευτερόλεπτα παρουσίασης. Στην πραγματική ζωή αυτό θέλει 10 λεπτά για κάθε μία κάμερα και έχεις να βάλεις άλλες 16 κάμερες. Τι κάνουμε με το Motor Zoom? Βάζουμε την κάμερα, κοιτάζει το πλάνο προς τα δω, κατεβαίνουμε κάτω, καθόμαστε στη γραφιάρα μας μαζί με τον πελάτη δίπλα, κάτω από το air condition ή δίπλα στο τζάκι και του λέμε τι θες να κάνουμε, zoom. Ανοίγουμε το μενού του καταγραφικού, πάμε εκεί που λέει PTZ, θες zoom in, πατάω zoom in και η κάμερα κοιτάξτε τι κάνει. Κάνει μόνη της zoom και κάνει μόνη της focus. Στο καλύτερο σημείο. Θα ελέγξει όλη την γκάμα του focus και θα σταθεί εκεί που πρέπει. Θες να κάνουμε zoom out, πατάμε το πλήν. Η κάμερα θα κάνει zoom out και θα κάνει μόνη της όλη την γκάμα του focus και θα μείνει στο καλύτερο σημείο. Και το πιο ωραίο απ' όλα, δεν είναι ανάγκη να είστε εσείς εκεί, γιατί ο πελάτης μπορεί να το κάνει από το κινητό του. Βγάζει το κινητό του και ό,τι ώρα θέλει, ζουμάρει την κάμερα και δεν θα προσπαθεί να την κάνει focus μάλλον στη μικρή οθόνη του κινητού του. Η κάμερα θα κάνει focus μόνη της. Θέλει να την κάνει zoom out, ό,τι ώρα θέλει. Μπαίνει με το κινητό του και το κάνει. Και μπορούμε να σας το δείξουμε στο περίπτερό μας έξω. Μπορούμε να δείξουμε το βίντεο. Το QR code. Το QR code τι σημαίνει? Μέχρι τώρα ξέρετε ότι για να παίξουν οι κάμερες και αν μπορεί κάποιος να τις δει από μακριά, χρειάζεται να κάνουμε port forward, DNS ρυθμίσεις και διάφορες ιστορίες. Με το QR code, με το κινητό, όπως είδατε, απλά σκανάρουμε το QR code που εμφανίζεται στο καταγραφικό και όλα παίζουν μόνα τους. Άρα λοιπόν δεν έχετε την περίπτωση ότι ο πελάτης θα σου πει περίμενε λίγο, τώρα έρχεται η γυναίκα μου να τις ρυθμίσει και αυτήν στο κινητό και έλα αύριο από το σπίτι γιατί έχω και ένα λάπτοπ και είναι και του γιού μου που είναι στο σχολείο και τρέχα. Του λες απλά πάρ' το κινητό σου, σκάναρε το QR code και οι κάμερες παίζουν στο κινητό σου. Ούτε port forward, ούτε DNS, ούτε στατικές IP, ούτε τίποτα. Όλα με ένα QR code, με ένα απλό σκανάρισμα, ό,τι ώρα θέλεις. Και όλα αυτά με ένα RG59 καλώδιο. Δεν χρειάζεται να αλλάξουμε την παλιά καλωδίωση. Όλα αυτά τα κάνουμε στην παλιά καλωδίωση. Μπορούμε να βάλουμε λίγο το βίντεο. Είπαμε πριν ότι έχουμε κάμερες μπορούμε να βάλουμε κάμερες IP, εκ των οποίων το βίντεο δεν παίζει, παίζει όμως έξω, στο περίπτερο. Να βάλουμε κάμερα πανοραμική. Μία κάμερα λοιπόν και να καλύπτει όλο το χώρο εδώ πέρα. Είδα προηγουμένως από τη διοργάνωση βάλανε μία hero εδώ μπροστά για να πάρει μια φωτογραφία. Θα μπορούσαμε να έχουμε μια πανοραμική και να μας παίρνει όλους φωτογραφία. Δεν τελείωσε εκεί. Όχι. Τελείωνε μεν, αλλά όχι εκεί. Κάνουμε ένα refresh. Να δούμε τι θυμάστε. Πάμε λίγο ακόμα, λίγο ακόμα. Σιγά. Παίζει αυτό. Επίσης. Video Analytics. Μπορούμε να έχουμε η κάμερα που θα προσθέσουμε, να έχει δυνατότητα η IP κάμερα, να έχει Video Analytics. Και αυτή να την κουμπώσουμε πάνω στο καταγραφικό. Αυτό το μικρό το καταγραφικό. Το φτηνό καταγραφικό, το βασικό μοντέλο του καταγραφικού. Και να πάρουμε τα Video Analytics που θέλει να προσθέσει ο πελάτης. Ποιες είναι οι δυνατότητες που μπορούμε να κάνουμε με τα Video Analytics, αν και τα είπε και προηγουμένως ο κύριος Καλαφάτης. Να ορίσουμε μια περιοχή αν κάποιος μπει μέσα να χτυπήσει, να τραβήξουμε μια γραμμή αν κάποιος άνθρωπος περάσει από δεξιά προς τα αριστερά να χτυπήσει, αν κάποιο αντικείμενο μας το αφήσουν εδώ και φύγουνε, μας αφήσουν μια βόμβα, ένα δέμα, να μας ειδοποιήσει, αντίστοιχα αν μας πάρουν ένα αντικείμενο από το χώρο να μας ειδοποιήσει, ανίχνευση προσώπου, όχι αναγνώριση προσώπου, προσοχή σε αυτό, απλά ανίχνευση προσώπου, ότι άλλαξε η σκηνή, το πλάνο της κάμερας, κάτι το οποίο είναι πολύ πιο σημαντικό από όλα, γιατί πάνω απ' όλα μιλάμε για ασφάλεια και το πρώτο πράγμα που θα κάνει ένας κλέφτης όταν θα έρθει σε ένα χώρο που θα δει ότι έχει κάμερες είναι να πάρει ένα κοντάρι, να δώσει μία στην κάμερα και να τη στρίψει να κοιτάζει το Θεό. Αυτομάτως λοιπόν από τη στιγμή που άλλαξε το πλάνο της κάμερας έχουμε σήμανση συναγερμού και φυσικού συναγερμού στο χώρο, όπως έχουμε υλοποιήσει έξω στο περίπτερο. Defocus detection, αν κάποιος μας κάνει την κάμερα τη ρυθμίσει out of focus. Audio detection, αν δημιουργηθεί μια ένταση ήχου πάρα πολύ υψηλή, όλα αυτά να δώσουν ένα σήμα συναγερμό ότι κάτι συμβαίνει στο χώρο. Και τέλος μπορούμε να έχουμε και speedom κάμερες με λειτουργία auto tracking, που να ακολουθούν το αντικείμενο όπως μας έδειξε και πριν ο κύριος Καλαφάτης.
Μια ματιά από το μέλλον, μέχρι στιγμής μιλάμε Generation 2 και System 2. Μια ματιά από το μέλλον, άμεσα στο 2015, 4K, σε ένα RG59 καλώδιο. Δηλαδή, μέχρι στιγμής μιλάγαμε για 2 MP, τώρα μιλάμε για ανάλυση 4K. 12 MP σε ένα RG59 καλώδιο. Και κλείνοντας λοιπόν, λέω ότι η Dahua HDCVI είναι η μοναδική πλήρης λύση που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε σχέση με τους ανταγωνιστές που έχουν αντίστοιχες παρόμοιες τεχνολογίες, και ο λόγος είναι ότι πέρα από τις κάμερες και τα καταγραφικά, έχουμε converter που μετατρέψουν το σήμα HDCVI σε σήμα αναλογικό, σε σήμα HDMI και σε σήμα VGA, οπότε να το διαχειριστούμε όπως θέλουμε. Έχουμε optical transceiver, που σημαίνει το σήμα HDCVI το μετατρέπουμε σε οπτική ίνα και μπορούμε να το μεταδώσουμε μέχρι και πολλά χιλιόμετρα, όπως ακούσαμε και στην προηγούμενη παρουσίαση. Distributors, παίρνω ένα σήμα HDCVI και το σπάω σε 3 διαφορετικά σήματα HDCVI, έτσι ώστε π.χ. το πρώτο σήμα να το πάω σε ένα HDCVI monitor ή να το πάω σε ένα HDCVI matrix, γιατί έχω μια εφαρμογή με 200 κάμερες και πρέπει να τις διαχειριστώ. Ή τέλος μπορώ να το πάω και σε μια κάρτα κωδικοποίησης και να μετατρέψω το σήμα HDCVI σε σήμα IP και να το κάνω integration με άλλες τεχνολογίες. Το σημαντικό με την Dahua είναι ότι όλα αυτά τα ωραία και τεχνολογικά προηγμένα που ακούμε όλες αυτές τις 2 μέρες είναι ότι πλέον μπορούμε να τα κάνουμε στις καθημερινές μας εφαρμογές. Σε αυτό το μικρό καταγραφικό, στα καταγραφικά που είναι έξω στο stand της Keeper, μπορείτε να δείτε ότι όλη αυτή η φιλοσοφία, η τεχνολογία και οι υπηρεσίες, πολύ σημαντικό, οι υπηρεσίες που μπορεί να μας προσφέρει το CCTV πλέον μπορούμε να τα κάνουμε σε μικρά καθημερινά έργα. Μπορούμε στο καταγραφικό των 4 καμερών να δώσουμε video analytics, να δώσουμε πανοραμικές κάμερες. Πολλή τεχνολογία κάθε μέρα. Όλη η τεχνολογία, και υποθέτω το έχετε καταλάβει, πάει στην ενοποίηση συστημάτων. Άρα ενοποιούμε τεχνολογίες πάνω σε ένα καθημερινό project. Και αν θέλετε, περάστε, σας προσκαλούμε από το stand της Keeper Group, όπου όπως θα δείτε, οτιδήποτε έχουμε στημένο στο stand, είτε είναι πυρασφάλεια, είτε είναι συναγερμός, είτε είναι θηροτηλεόραση, είτε video analytics, είτε CCTV, είτε HDCVI, είτε IP, είτε motor zoom, είτε οτιδήποτε, όλα αυτά είναι ενοποιημένα σε ένα κοινό software. Η τεχνολογία μας πάει εκεί. Ο τελικός πελάτης να έχει ένα εργαλείο, ένα πρόγραμμα και να παρακολουθεί όλο το σύστημα ασφαλείας του. Σας ευχαριστούμε.